Ναι, ωραία. Κοίτα, κάτσε. Όχι, βγαίνει ωραία τώρα. Κάτσε άλλο. Μην κουνάς, ρε. Δεν θέλω λέω δεν τρίτον. Κάτσε. Αλλά όμως επειδή ήταν παντρεμένοι, τότε μας είχαν διαμονές στο Πακιστάν. Σάρα Μάρα να φύγουν όλοι. Έτσι, Σάρα Μάρα. Άρχισε. Δεν σου βάλει. Θα σταματήσει πάλι. Έτσι και κραγεί, ξέρεις τι λεφτά έχεις να βγάλει. Δεν νομίζω. Πετάει, δεν πετάει. Σταματήσει. Σταματάει, θα σου πω εγώ. Να φύγω εδώ. Έχει βόρεια. Βόρεια άλλο. Εδώ δεν πετάει. Γίνουν φλόγες καλά. Ωραία! Με τέτοια φόρα δεν πάει από εκεί που λες. Μικρό δεν είναι καλό με τα 180 λάκια. Δεν είναι μεγάλο. Αυτό δεν ξέρω, να δούμε τώρα. Δεν πώς είναι μαλάκα. Μικρό είναι. 180. Το μέγιστο. Τι κόλλησε ο μαλάκας εκεί πέρα, άντε έλα εδώ. Είναι λίγο άλλο, δεν πετάει.